Μεγάλο άγχος έχουν όλες οι νύφες και για το τι χτένισμα θα επιλέξουν εκείνη τη μέρα. Γιατί θέλουν να αναδείξουν και τον ηφικό τους αλλά και την προσωπικότητά τους. Κοντά μας έχουμε την κυρία Βαριτίμη Πανταζίδου. Καλώς ήρθατε. Είστε ιδιοκτήτρια της Βαριτίμης Artistic Team. Ναι, των κομμωτηρίων Βαριτίμη Artistic Team. Και μας έχετε φέρει εδώ, έχετε κάνει στις κοπέλες μας, στα μοντέλα μας, πολύ ωραία νηφικά χτενίσματα να μας δείξετε. Έχετε επιλέξει για την κάθε μία κάτι διαφορετικό, ξεχωριστό που αναδεικνύει και τον ηφικό αλλά και την προσωπικότητά της. Ακριβώς. Και είναι και θέμα γούστου της νύφης. Είναι πώς η κάθε μια ονειρεύεται την ημέρα αυτή. Όπως ξέρετε, όλα τα κορίτσια θέλουν να βγάλουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Εγώ αυτό που έχω να προτείνω είναι να κοιτάξουν μέσα τους τι τους αρέσει περισσότερο όσον αφορά. Το πρώτο θέλω είναι το νηφικό ή το πρώτο θέλω είναι το μαλλί. Αν είναι το μαλλί, πρώτα πρέπει να επιλέξουν χτένισμα και μετά νηφικό, ανάλογο, ή διαφορετικά πρώτα το νηφικό και μετά, σύμφωνα με το νηφικό, το μαλλί. Για να μας πείτε λίγο, να ξεκινήσουμε από το ανέμελο, από την Ελένη. Δεν θα το έλεγα πολύ ανέμελο, είναι λίγο χαλαρό βέβαια. Πάει έτσι λίγο πιο αρχαιοελληνικό το στυλ. Εδώ επιλέξατε να αφήσετε αφέλειες μπροστά. Γιατί? Για να αισθάνεται πιο άνετα η ίδια. Γιατί της αρέσει να νιώθει τα μαλλιά της, τι μήκος έχουν, οπότε... Για να δούμε λίγο και από πίσω, το πίσω μέρος πώς είναι, που εκεί έχετε και πολλές λεπτομέρειες. Το κάνατε ένα ψηλό κότσο, από ό,τι βλέπω. Ναι, με αρκετό γλυπτό όγκο. Είναι, κυρία Βαριτίμη. Είναι γλυπτό. Έχετε δώσει ιδιαίτερη έμφαση. Εντάξει, σίγουρα μπορούμε και καλύτερα, αλλά είναι ένα όμορφο χτένισμα. Σας αρέσουν τα αξεσουάρ στα μαλλιά? Πάρα Πρέπει πολύ. να έχει νύφη? Οπωσδήποτε. Δεν Κάτι οπωσδήποτε πρέπει να στολίζει το μαλλί και το αναδεικνύει περισσότερο σαφώς. Για να πάμε να δούμε και την Πόπη. Ένα τελείως διαφορετικό στυλ. Τελείως διαφορετικό. Είναι ένα χαμηλό σινιόν, είναι πολύ chic. Και βέβαια τα αξεσουάρ του Βερνάρδο, του φίλου μου, ναι, είναι εντυπωσιακά. Πραγματικά τα αναδεικνύουν. Η φιόγκη είναι πάρα πολύ μόδα. Για πείτε μας λίγο εδώ, βλέπουμε τώρα την πίσω όψη. Ο κότσος εδώ πέρα είναι πιο σινιόν. Ναι, είναι χαμηλό. Είναι χαμηλό μάζεμα. Το προτιμούν αυτό οι νύφες ή θέλουν κάτι πιο νεανικό? Το προτείνετε εσείς στις νύφες που έρχονται? Εγώ προσωπικά προτείνω πάντα να είναι κάτι διαχρονικό. Γιατί οι φωτογραφίες του γάμου μας ακολουθούν μία ζωή. Πολύ σωστό. Κοιτάμε εμείς το τώρα και τι μόδα υπάρχει τώρα. Ακριβώς. Πρέπει να είναι διαχρονικό. Γι' αυτό, κατά τη δική μου άποψη, τα νηφικά χτενίσματα πρέπει να είναι μαζεμένα. Χρώμα αλλάζουν οι νύφες εκείνη τη μέρα, επιλέγουν? Ναι, συνήθως ναι. Συνήθως ναι. Συνήθως, το ρισκάρουν, ναι, γιατί... θέλουν να αλλάξουν τελείως. Τελείως όχι, αλλά και εγώ προσωπικά προτείνω κάποια highlights, κάτι για να φαίνεται το χτένισμα, γιατί έχοντας φωτεινότητα στο χρώμα, πραγματικά μας δίνει την αίσθηση ότι είναι πιο όμορφο το χτένισμα. Λοιπόν, κυρία Βαριτίμη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία, πολύ εντυπωσιακά όλα αυτά πολύ που μας ωραία δείξατε. Η παρέα σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά κι εσείς.